Ήρθε η ώρα. Τα ντεπόζιτα γέμισαν. Οι προπέλες διψούν. Δεν πάμε εκδρομή, πάμε πανελλήνια. Η Λέσχη Φυσικοδρόμων Σκαφών Ιάσων θα είναι εκεί για να στηρίξουμε την πρωτοβουλία του ΙΟΦΣ για τη δημιουργία μονάδας τεχνητού νεφρού. Εσύ θα είσαι ή θα σε ψάχνουμε το Σόναρ? Τα λέμε στην Κάρεστο στις 27 Ιουνίου.